Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlogάκι. Σήμερα θα έχει σίγουρα, θέλω να αγοράσω μια κονσόλα Asus που είναι ένα PC. Αλλά άμα θυμάστε τα PSP πως ήτανε αυτό, αλλά είναι PC και έχει Steam μέσα, είναι κονσολάρα. Θα πάμε να την πάρουμε μαζί. Αλλά πρώτα θα πάμε να πάρουμε τη Μελίνα από το σχολείο. Λοιπόν, οπότε ξεκινάει σήμερα η μέρα μας από εκεί. Και μετά δεν ξέρω τι άλλο θα ακολουθήσει, αν θα κάνουμε κάτι άλλο. Πάντως πάμε να πάρουμε για τώρα την κονσόλα. Το παίρνουμε. Μπορώ και κάτι άλλο να κάνω. Δείτε παιδιά. Ναι, όμως πώς βγαίνει. Θα πάρουμε PC σε τέτοια συσκευή. Αυτό είναι το PC μου. Εγώ γι' αυτό εδώ το θέλω. Μη τα πειράζεις, θέλω απ' έξω. Τι κάνεις, περιμένω να φορτώσει. Το παίρνουμε. Ναι, νομίζω πάμε να το πάρουμε. Πάμε να το πάρουμε. Τι κάνεις, gamer? Αυτά τι είναι? Τι σκαλίζεις? Να δω πώς είναι. Για βάλει τα ακουστικά σου. Τι θα παίξεις? Hello guys, Έχει καλώς Minecraft. ήρθατε σε ένα βίντεο μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα haul. Το τι θα πάρουμε από το πλαίσιο. Έχει Minecraft που σου αρέσει εδώ. Ωραία. Και Fortnite. Minecraft. Και GTA. Και GPA. Πήγαμε από το πλαίσιο, το πήραμε. Χάλασες τα λεφτά σου σε αυτό εδώ. Πραγματικά δεν ξέρω τι να πω. Τι να πω. Αχ, πάμε να παίξουμε Fortnite. Κινητά. Μαλακίες. Yeah. Αυτό εδώ άλλο εδώ πέρα. Με την ακούτε, πάμε να παίξουμε Forza Horizon. Είδα, έχει παιχνιδάρες παιδιά. Σήμερα η μέρα έχει full gaming. Θα πάμε σπίτι. Δεν έχει βολτά. Σήμερα πάμε σπίτι να παίξουμε full gaming, παιδιά. Επιστρέψαμε σπίτι. Λογικά θα πηγαίναμε βόλτα, Μελίνα. Λες μωρέ! Λογικά θα πηγαίναμε βόλτα, παιδιά. Ήρθαμε να συνεχίσουμε το παιχνίδι. Θα κάνουμε σε λίγο το unboxing. Δεν έχει βόλτα τελικά. Έλα. Και το απόγευμα θα βγούμε μια μικρή βολτίτσα. Τι μικρή! Επειδή έχω μια δουλειά, οπότε θα βγει τότε το βόλτα. Έχω έρθει λοιπόν στο δωμάτιο να κάνουμε το unboxing. Πήρα την κονσόλα και μαζί μια θικούλα για να μην το έχω από εδώ και από εκεί. Να το κυκλοφορώ δηλαδή μαζί με μια θήκη. Οπότε πάμε λίγο να δούμε τη συσκευασία του και πώς είναι. Αυτή είναι η κονσόλα. Είναι πολύ βαρύ παιδιά, πάρα πολύ βαρύ. Εδώ μέσα είναι. Και αυτή είναι η θικούλα του. Θα δούμε λίγο τη θήκη πρώτα. Αυτό εδώ είναι. Εντάξει, η θήκη είχε 40. Λίγο ακριβή, αλλά οκ. Ωραία, είναι μεγάλη. Για να το χωράει σαν πορτοφολάκι, να το πηγαίνεις παντού μαζί, να το έχουμε ασφαλίσει. Να έχεις τέτοια κονσόλα, δεν μπορούμε να την έχουμε έτσι. Πάμε τώρα λίγο στην κονσόλα. Πάμε τώρα λοιπόν στην κονσόλα, το πιο σημαντικό. Οπα. Αφήνουμε στην άκρη την κονσόλα, να δούμε τι άλλο έχει. Και λοιπόν τελευταίο ο φορτιστής. Δεν είχε κάτι άλλο. Το φορτιστή του. Και πάμε τώρα στο σως. Πάμε τώρα να παίξουμε κάνα παιχνιδάκι. Θα ανοίξω εγώ, να φτιάξω λίγο τα settings και πάμε να παίξουμε κάνα παιχνιδάκι. Πλάκα κάνει. Δεν κάνω πλάκα παιδιά, δεν θα πάμε πουθενά σήμερα. Έλα. Θα με πάει, θα δείτε το βράδυ. Που θα λέει και κάπου εδώ τελειώνει η μέρα μας, όχι, τρώμε. Θα με δείτε να παίζω Fortnite και όταν κουραστώ κάπου εδώ θα τα θυμάστε τώρα από ένα pause. Να το ξαναδείτε στο τέλος, να δούμε ποιος θα κερδίσει, πώς θα τελειώσει σήμερα η μέρα μας. Επόμενη μέρα, δεν σας δείξαμε χθες από τον καφέ, δεν πειράζει. Πάμε τώρα όμως, κέντρο Αθήνα, να πάρει η Μελίνα τα δικά της grills. Εγώ το έχω πάρει ήδη καμιά-δύο εβδομάδες. Τώρα πάμε να πάρουμε και τα δικά της. Θα πάρεις. Α, ναι. Εγώ έχω αφήσει ένα δόντι που είχα φτιάξει πριν 2 χρόνια, 3. Και τέλος πάντων το έχει έτοιμο. Γι' αυτό εδώ το δόντι, ένα δόντι που είναι με VVS πάνω.
Και δεν είχα πάει ποτέ να μου το σφίξει, δεν το φοράω. Φτιάξα και τα κάτω. Του λέω δεν μου φτιάχνεις και αυτό να μου το σφίξεις, να τα φοράω όλα μαζί. Και τέλος πάντων πάμε να πάρουμε και το δικό μου. Για να δούμε. Πού ήρθαμε. Νομίζω κάνει απίστευτη δουλειά, Τα καλύτερα custom εδώ πέρα. Εννοείται. Θα αφήσουμε και το IT σου από κάτω. Να τσεκάρετε όλοι. Φτιάχνει grills και όχι μόνο. Δείξτε και custom chain, τα πάντα. Θα σας δείξω και τα δικά μου σπίτι, δαχτυλίδια, τα πάντα. Έχω φτιάξει και εγώ εδώ πέρα και αυτό που φοράω τώρα, το Medusa, που είναι VVS όλο, και ένα άλλο που θα το δούμε σπίτι, δεν το φοράω. Οπότε πάμε να δούμε και το δικό μου δόντι. Φωτογράφηση το μοντέλο. Εντάξει, έτοιμοι. Το φτιάξαμε 500 χρόνια να σου φίξουμε. Ευχαριστούμε και πάλι. Να είσαι καλά. Θα τα πούμε. Πάμε. Τα βάλαμε. Νιώθω και είμαι γιαγιά, δεν μπορώ. Πάμε ήσυχοι. Λοιπόν, πάω φύγουμε από εδώ πέρα. Η περιοχή δεν μου αρέσει καθόλου. Οπότε πάμε γρήγορα στο αμάξι. Ελπίζω να είναι εντάξει. Κρέ. Ναι, θέλει κρέπα, θα δούμε. Δεν υπόσχομαι. Πάμε όμως. Όχι, Πάμε αμάξι, να συνεχίσουμε το vlogάκι και θα σας δείξουμε επίσης, παιδιά, τι πήραμε για τη σελίδα. Έχουμε πάρει πολύ δυνατά πράγματα που λέει θα ασχοληθεί εκείνη. Να ξέρετε, ναι. Θα είναι όλα δικά της. Δηλαδή αυτά τα κοσμήματα, έχουμε φέρει κάτι κοσμήματα που θα είναι δικά της. Είναι top αυτά, όποια δεν το φοράει, απλά δεν έχει τώρα το στυλ. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω, θα κάνουμε review στο σπίτι. Να σας πω εκεί πέρα περισσότερα και εγώ. Σίγουρα όλες τα ξέρετε. Όλες. Οπότε τα λέμε σε λίγο σπίτι. Ήρθαμε στο σπίτι μου. Δείτε. Και ήρθε παραλαβή, παιδιά, από η Fantasy με Funko Pop. Πάμε να δούμε λίγο αναλυτικά τι έχω πάρει, ένα γρήγορο unboxing πριν πάμε σπίτι της. Να δούμε τα κοσμήματα και όλα αυτά που σας είπα ότι πήραμε για εσάς, που θα σας δείξω. Θα υπάρχουν και στο μαγαζί μερικά είναι για τη συλλογή μου, άλλα για το μαγαζί. Πρώτο είναι αυτό, πήρα εδώ πέρα, παιδιά, το bundle. Δείτε, έχει μέχρι και το αυτοκόλλητο Hot Topic, που αυτό είναι από το εξωτερικό. Πρώτο είναι αυτό και μετά το πήρα bundle μαζί με το Chase. Αυτό είναι το Chase, παιδιά. Απίστευτο. Και είναι και τα δύο γούνινα, είναι πάρα πολύ ωραία. Εδώ το Chase με αυτοκόλλητο και αυτό Hot Topic που είναι Αμερική. Και πάμε στα υπόλοιπα. Ο Τζεπέτο από το Πινόκιο, αυτό πάει για το μαγαζί. Έχουμε μετά ένα Marvel, πολύ ωραίο, Captain Marvel. Ποιος είναι αυτός, δεν ξέρω, αλλά είναι πολύ ωραίο, είναι μεταλλικό. Μετά πήραμε Ghostbusters, αυτό μπορεί να το κρατήσω εγώ, πολύ ωραίο. Τι, δεν σ' αρέσει? Γιατί έχω βαρθεί. Ghostbusters, μέλα. Και τελευταίο, το Space Jam. Αυτό είναι ωραίο. Σ' αρέσει αυτό? Εσύ. Το θες? Όχι. Έχουμε πολλά. Δείτε τι έχει μέσα και το φιλαράκι του. Γυρίσαμε στο σπίτι της Μελινάς και πάμε να σας δείξουμε τώρα τι θα φέρουμε και στο μαγαζί αλλά και στο site. Θα μπορείτε να τα βρείτε όλα αυτά και στα δύο. Πάμε λίγο. Ναι, θέλω να τους δείξεις. Το πρώτο είναι αυτό εδώ. Πες τους όμως τι είναι, παιδιά, δεν είναι απλά ένα ασκογιές. Είναι ίδιο με την καινούργια κολεξιόν της Bottega Veneta. Είναι οι σταγόνες. Τα water drops. Για δείξε. Ωραία. Αυτά. Αλλά το έχουμε και σε χρυσό. Και εκτός από ασημένιο υπάρχει και σε χρυσό. Κάτσε να το δείξουμε καλά. Το έχει βγάλει Bottega και στην ουσία και καλά είναι σταγόνες της βροχής. Είναι σταγόνα αυτό το πράγμα. Και αν το βρείτε διαθέσιμο και στο site, τώρα που θα έχει ανέβει το βίντεο σίγουρα, και εννοείται και στο κατάστημα όποιος θέλει να περάσει. Και τελευταίο πράγμα, αυτό και είναι πολύ, hot, καλύτερα, παιδιά. πολύ hot, πάρα πολύ hot. Πολύ hot όντως. Δείξτε το, βάλει το πάνω σου. Δεν μπορώ. Δείτε, περιμένε, πάμε να το δείξουμε πάλι. Γελίζει πάρα πολύ. Δείτε πόσο λάμπει και έλα κοντά. Είναι
άμα δείτε δεν είναι το κλασικό Cuban, είναι πολύ πιο ωραίο αυτό, ειλικρινά. Και να πούμε ότι δεν μαυρίζουν. Εγώ που τα βάζω στο μπάνιο με σαπούνι, επειδή τα ξεχνάω να τα βγάζω, δεν μου έχουν μαυρίσει. Εντάξει, είναι ατσάλι όλα, δεν μαυρίζουν, αλλά όχι μπάνιο με σαπούνι που είπε, είναι κακό. Μπορεί να πάθουν κάτι. Εγώ δεν θα το βάζα, αλλά γενικά είναι ατσάλι, δεν μαυρίζει. Άλλο ένα βλογκάκι έρχεται στο τέλος του. Και αύριο που έχουμε το μαγαζί θα προσπαθήσω να σας κάνω ένα βίντεο το πώς να ξεκινήσετε να κάνετε resell. Αποκλειστικά εκεί θα μιλάω, να σας μάθω λίγο μερικά tips για το πώς να ξεκινήσετε. Και εννοείται ένα subscribe.